Είμαστε εδώ το μεγάλο ντέρμπι των δύο Τζαγκαβιέρων, Φάνη και Άλεξ. Τώρα αρχίζει. Αρχίζει το παιχνίδι. Πάμε! Ρε, δεν έχω ετοιμάσει την δεκάδα. Για να δούμε τώρα. Ποιος θα είναι καλύτερος εδώ. Το μεγάλο οικογενειακό αδελφικό ντέρμπι είναι. Ναι. Ξέρεις, μας ακούνε εδώ. Ναι. Έλα, κλείστο και μην μιλάω. Αρχίζει! Φανή, ετοιμάζω να τη φας την πουτσα. Το μεγάλο μάτς! Σέντρα για τον Άλεξ. Μισό λεπτάκι. Ε! Περίμενε ρε βλάκα. Πότο γύφτο. Άλεξ, Τα συνθήματα θα αρχίσουν σε πολύ λίγο. Κανόνας είναι το Ολυμπιακό. Αρχίζει το μάτς! Άμα στο βάλει ακόμη δεν άρχισες. Με λίγο σουτάρα. Μπράβο. Κι εγώ. Κι εγώ. Μεγάλη ευκαιρία, μεγάλη ευκαιρία. Ο Φάνης τώρα εντάξει είναι το φαβορί. Κώστα, εγώ είμαι και ο Στάρα. Το τρέχουν και οι δύο. Παπα, ο Φάνης μονόδερμα. Ναι, μονότιμο θα σου πω από τώρα. Βλέπεις Κώστα μου λέει. Καλά, ο Άλεξ δεν μπορεί τίποτα να κάνει. Κοίτα, δεν θα ανεβάσουμε αυτό, το δεύτερο μήχρονο θα ανεβάσουμε. Και Ξέρεις δεν- γιατί, επειδή σιγάμε τον όλο το μάτς. Ναι, θα κάνουμε parts. Οπα, ο Άλεξ άρχισε, αλλά οπα, ο Φάνης εμπειρία τα εντάξει. Δεν πιστεύω ότι θα χάσει. Γιατί είναι και αδικία για να χάσει ο Φάνης. Πιστεύω ο διαιτητής θα πάει όμως με τον Άλεξ. Και ο Άλεξ θα παίξει πολύ με την κολοφαρδία. Ναι, καλά. Άμα το νικήσω θα σου πω. Κάτσε τώρα, θα σ' αρέσει. Ναι, καλά, αυτές τι τύχη τα κάνεις μωρέ. Κοίτα Κώστα, κοίτα. Αρχίζουνε. Παιδιά, κοιτάξτε τι γίνεται. Ο Φάνης δείχνει ανώτερο. Κώστα, Καλά. κοίτα λίγο. Κοίτα, Έχει χάσει την μπάλα ο Φάνης και λέει να δούμε κιόλας. κοίτα λίγο πώς Ο Άλεξ δεν το επιτρέπει όμως αυτό και παίζει φωναστική άμυνα. Ο Φάνης πρέπει να κοιτάξει το μήνυμα στο Viber. Παίζει. Κοίτα λίγο στο Viber. Δεν μου έχει στείλει τίποτα. Τώρα μου στείλει. Φάμι. Εξεπάτα, φεύγει ρε μαν! 2-2 για να δούμε τον Άλεξ. Outsider, δεν ξέρει μπάλα. Οπα! Ο Φάνης σουρωτήρι του κάνε! Του κάνε σουρωτήρι! Έχει χάρη που θέλω να κάνω ένα κόλπα μου. Καλά. Φάνης τώρα δεν ακόμα να δω δικαιολογίες. Καλά, Κώστα, κοίτα. Δεν πιστεύω ότι είναι καλός. Κοίτα! Φοβάται να το αντιμετωπίσει. Ο Άλεξ μπορεί να υπάρχει και πέναλτι. Υπάρχει. Κοίτα που θα γίνει. Για σένα. Απλώς Για θα το μας YouTube να κάνει αυτό ο Φάνης. Αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αμπάλι τρελό. Δεν το έχει. Κάτσε, να το περάσω όλη την άμυνα μόνο ένα παίκτη. Κάτσε, περίμενε. Λυπάμαι, αλλά ο Φάνης δεν μπορεί. Δεν έχει βάλει κανένα γκολ. Άρε φίλε, κοίτα! Το φαβορίτ δεν μπορεί να κερδίσει. Δεν μπορώ. Φάουλ δεν έκανε φάουλ. Κοίτα, μπορώ να το περάσω όλη την άμυνα. Θα πέσει ξύλο στο 1-0. Μπεντζεμά, μπράβο! Μπράβο! Πολύ άγχος για τον Άλεξ Φάνη.
Ο Φάνης να προηγηθεί γιατί ο Άλεξ τον προβληματίζει λίγο. Ο Άλεξ εντάξει δεν ξέρω που γίνεται, αλλά... Εντάξει. Να ρωτήσω κάτι. Και στο λάπτοπ ακούω όλη η φωνή μας. Ναι. Άμπα καθόλου. Σουάρες, πολύ ωραίο το κατέβασμα. Αρχίζει τώρα. Ινιέστα. Αντρέ. Η Ινιέστα αρχίζει τις ποδίτσες. Στην Ρεάλ. Ο Μέση δεν κάνει τίποτα. Ο Μέση μου πάρει μπάλα. Δεν έχει αγγίξει καν την μπάλα. Και ο Άλεξ υπόσχεται ότι άμα πάρει μπάλα θα κάνει κάτι. Γκολ. Όπα, τι γίνεται, Άλεξ! Είναι άχρηστος. Είναι τελείως άχρηστος. Έκανα σέντρα. Γάμο το νόμιζα δεν ξέρει πως τι θα του σουτάρει με γίνεται. το Ήταν μόνος μικρό. του τέτα τέτ και το χάσε. Πού είναι ο Ρονάλντο, θέλω τον Ρονάλντο. Ρακίτιτς. Ραγκίτιτς από εκεί. Γύρι, εσένα πώς σε λέγεται. Όχι είναι. Γκολ! Γκολ ο Φάνης. Μπαίνει, μπαίνει. Θα τον πλασάρει. Με το νούμερο 11. Γκάρεθ Μπέιλ. Γκάρεθ. Κοίτα το λίγο προς το... Τώρα τον τους πέρασε όλους. Γκολ Μπέιλ. Τώρα θα ρωτώ ένα παρακάτω. Ο Άλεξ, το outsider, κάνει την μπάλα στο Φάνη, ακόμη δεν αρχίσανε. Γελία. Άλεξ, βάλε ένα γκολ. Ένα γκολ. Πάμε μόνο! Πάρ' το δεύτερο. Στην κλειστή και ξύλο. Στην κλειστή. Το τζούζι. Το τζούζι. Ναι ρε μαλάκας. Το τζούζι τον Χαίρομαι πολύ ρε. Χαίρομαι ρε. Ρε, εγώ το πήρα, είδες, απροκέρδη τους πέρασα όλοι. Όλη την ομάδα την πέρασα. Θα τις να περάσω. Θα τις να περάσω, έλα. Εντάξει, όχι πέρασα. Ξύλο, θα γίνουν επεισόδια. Μετά δεν θα ξαναπαίξουμε ένα ματσάκι μετά. Ποιο θα πάρεις, άλλες ομάδες. Άλλες ομάδες. Ποιο θα πάρεις, ας πούμε. Στο κενό τέρμα. Μιλάω στον άλλο. Προσπαθεί να μου κάνει κολπάκια. Νεϊμάρ, τι έκανε, τι πήρε, Σουάρες, τσίγε Νεϊμάρ, θα το χάσει. Όχι ρε. Ο Ρονάλντο είναι μέσα. Όχι.